κάνει αυτόματα. Παίζει. Έχω τσεκάρει. Ωραία. Λοιπόν, ξεκινάμε. Καλησπέρα σε όλους όσοι μας παρακολουθείτε αυτή τη στιγμή. Είμαι η Αγγελική και η συνάδελφός μου η Μάγια. Καλησπέρα. Καλησπέρα σε όλους. Σήμερα θα μιλήσουμε μαζί, θα κάνουμε ένα σύντομο e-briefing για να συζητήσουμε για το διπλώμα in Applied Translations, in Applied Translation, με συγχωρείτε. Να γνωρίσετε εμένα και τη Μάγια, που είμαστε κάποιες από τους εκπαιδευτές του προγράμματος και να μπορέσουμε να συζητήσουμε, να λύσουμε τυχόν απορίες που έχετε και φυσικά να μιλήσουμε και γενικά για το επάγγελμα του μεταφραστή. Εγώ είμαι η Αγγελική Κότσαλου και εγώ έζησα μια ανάλογη εμπειρία με αυτή που θα ζήσετε κι εσείς εάν έρθετε να παρακολουθήσετε, αν έρθετε τόσο εισαγωγικών, εξ αποστάσεως, να παρακολουθήσετε το πρόγραμμα, το Diploma in Applied Translation, γιατί και εγώ παρακολούθησα μια αντίστοιχη εκπαίδευση στην Translation πριν από 7-8 έτη. Και έκτοτε έκανα μετά και την πρακτική μου εκπαίδευση, την οποία θα δούμε ότι περιλαμβάνεται στο πρόγραμμα αυτό για το οποίο θα συζητήσουμε. Προσλήφθηκα στην εταιρεία, έχω εργαστεί 7 χρόνια πλέον στην εταιρεία, τα τελευταία χρόνια και ως project manager, όπως και η συνάδελφος η Μάγια που μαζί θα μιλήσουμε. Οπότε γενικά αυτά που θα πούμε κατά τη διάρκεια του εκπαιδευτικού προγράμματος είναι πράγματα τα οποία πηγάζουν και από την ίδια την εμπειρία, πέρα από τις γνώσεις μας και από την ίδια την εμπειρία που έχουμε, βλέποντας καθημερινά από πολύ κοντά το επάγγελμα του μεταφραστή. Μάγια, θες να μας πεις και εσύ κάποια λόγια για σένα? Θα πάρω και εγώ τον λόγο. Ευχαριστώ. Ονομάζομαι Φραντισκάκη Μάγια και εγώ. Έχω ουσιαστικά αποφοιτήσει από το τμήμα Αγγλικής Φιλολογίας. Έχω εργαστεί ως freelancer μεταφράστρια για κάποια χρόνια αρχικά. Στην L Translations εργάζομαι τα τελευταία 2,5 περίπου χρόνια ως project manager. Έχω παρακολουθήσει αρκετά από τα προγράμματα τα οποία θα δούμε και σήμερα και είχα την ευκαιρία ουσιαστικά και το προνόμιο των προγραμμάτων αυτών είναι ότι αυτό ακριβώς το οποίο διδάσκεσαι έχεις την ευκαιρία να το χρησιμοποιήσεις άμεσα στην εργασιακή σου εμπειρία. Είναι δηλαδή πράγματα τα οποία δεν θα προσθέσουν θεωρητική γνώση, θα έχετε και πρακτική hands-on εκπαίδευση και τις ευκαιρίες να αξιοποιήσετε και να δουλέψετε πρακτικά πάνω στα αντικείμενα τα οποία θα μάθετε. Αυτό δηλαδή ήταν και το πρώτο πράγμα που παρατήρησα και εγώ και ήταν το πολύ πολύ θετικό. Ακριβώς, γιατί ο στόχος είναι να μην μένουμε μόνο στη θεωρία, να μην κάνουμε δηλαδή και κατά τη διάρκεια των μαθημάτων, της διδασκαλίας, η οποία, όπως θα δούμε και παρακάτω πιο αναλυτικά, γίνεται Δευτέρα και Τετάρτη, 6 με 9:30 το βράδυ. Και φυσικά κάνουμε δηλαδή πέρα από τη διδασκαλία που γίνεται κατά τη διάρκεια εκείνων των ωρών, κάνουμε παράλληλα live μαζί εκείνες τις ώρες και πρακτική εξάσκηση σε αυτά που διδάσκεστε και έχετε, όπως θα δούμε και αναλυτικά παρακάτω, και υλικό όλο το 24ωρο καθ' όλη τη διάρκεια του προγράμματος, υποστηρικτικό υλικό και εργασίες και ασκήσεις για να μπορείτε να εφαρμόζετε αυτά τα οποία διδαχθήκατε. Και για αυτόν τον σκοπό έχουμε καθιερώσει και μία επιπλέον συνεδρία τις Παρασκευές που κάνουμε, το λεγόμενο debriefing όπως εμείς το λέμε. Αυτό το session είναι αφιερωμένο σε εσάς τους σπουδαστές για τυχόν απορίες, τυχόν δυσκολίες που συναντήσατε, πράγματα που θέλετε να συζητήσουμε για τις ασκήσεις που κάνατε και όλα αυτά. Οπότε να μην μένει τίποτα, αυτό είναι κάτι που γίνεται κάθε εβδομάδα, για να μην μένει καμία απορία και να μπορούμε να προχωράμε μαζί στο ίδιο σημείο. Φυσικά, το πρόγραμμα μπορούμε να το δούμε τώρα λίγο έτσι πιο αναλυτικά. Έχει διάρκεια. Μάγια. Να μπούμε έτσι στα πρακτικά αυτού το... Να μπούμε έτσι, ναι, ακριβώς, σε αυτά που θέλετε να ξέρετε σίγουρα. Βέβαια, τις αναλυτικότατες πληροφορίες μπορείτε να βρίσκετε όποτε θέλετε στην ιστοσελίδα μας. Μάγια, μπορείς να μας δείξεις λίγο την ιστοσελίδα? Βεβαίως. Το Translations Academy. Ναι. Να δούμε. Σκοτάκι. Λογικά θα πρέπει να σας έχει εμφανιστεί.
Πολύ ωραία, ναι. Εγώ προσωπικά το βλέπω. Τέλεια. Οπότε, ναι. Αυτή είναι η ιστοσελίδα μας, λοιπόν. Εδώ βρίσκεται όλες τις πληροφορίες, αυτά που θα πούμε μαζί σήμερα και ακόμα πιο αναλυτικά για το διπλώμα in Applied Translation. Φυσικά, εμείς πάμε να δούμε τα βασικά σημεία. Να πω εγώ συγγνώμη εδώ, για όσους δεν το έχουν ήδη παρατηρήσει, ότι ουσιαστικά υπάρχει και απευθείας σύνδεσμος, ο οποίος θα σας συνδέσει στο προσπέκτους ουσιαστικά, που περιέχει όλες τις συμπυκνωμένες πληροφορίες όσον αφορά το διπλώμα. Και για ό,τι περαιτέρω πληροφορίες χρειαστείτε για το οικονομικό κομμάτι, για το πρόγραμμα και ούτω καθεξής, πέραν αυτών που θα πούμε και μαζί σήμερα. Αυτό ακριβώς θα τα δείξουμε και αναλυτικά μετά, στο τέλος της παρουσίασης, να ξέρετε ακριβώς τι έχετε στη διάθεσή σας ήδη online, οπότε δεν χρειάζεται να σημειώσετε τίποτα, ούτε κάτι, απλά να σας εξηγήσουμε τι περιλαμβάνει το πρόγραμμα, το οποίο έχει συνολική διάρκεια 8 μήνες. Οι 5 από αυτούς τους μήνες είναι αφιερωμένοι στην διδασκαλία, την οποία συνδυάζουμε με εφαρμογή στην πράξη, αυτό που σας έλεγα και προηγουμένως, που γίνεται Δευτέρα και Τετάρτη, και κάνουμε και κατά τη διάρκεια των μαθημάτων πρακτική εξάσκηση. Και σας φροντίζουμε να έχετε υλικό όλο το 24ωρο στη διάθεσή σας για να μπορείτε να κάνετε εξάσκηση στο σπίτι, την οποία εμείς τη θεωρούμε ότι υποχρεωτικά ότι είναι κομμάτι του προγράμματος που πρέπει να κάνετε τις εργασίες που σας βάζουμε, για να μπορούμε τις Παρασκευές στο debriefing session που κάνουμε να βλέπουμε τι προβλήματα είχατε, τι δυσκολίες, και να μπορούμε να τα λύνουμε απευθείας για να προχωράτε χωρίς δυσκολίες στις επόμενες θεματικές ενότητες. Πέρα από αυτούς τους 5 μήνες διδασκαλίας, λοιπόν, που γίνονται Δευτέρα και Τετάρτη και την Παρασκευή το debriefing session, υπάρχει η δυνατότητα για 3 μήνες πρακτική άσκηση, η οποία είναι όμως προαιρετική. Η γλώσσα εργασίας του προγράμματος είναι τα αγγλικά, στην τιμή δηλαδή που βλέπετε στην ιστοσελίδα μας. Μπορείτε να εργαστείτε με τα αγγλικά, ελληνικά. Η διδασκαλία γίνεται στην ελληνική γλώσσα. Τα δείγματα που χρησιμοποιούμε για να δείξουμε τυχόν παραδείγματα που χρειάζονται κατά τη διάρκεια της διδασκαλίας είναι στο συνδυασμό αγγλικής-ελληνικής για να μπορούν να είναι κατανοητά από όλο το κοινό. Βέβαια, αν κάποιος θέλει να προσθέσει και να έχει να κάνει μια άλλη γλώσσα ή οτιδήποτε, υπάρχει και αυτή η δυνατότητα, μπορεί να επικοινωνήσει μαζί μας σχετικά με αυτό και έχει ένα μικρό επιπλέον κόστος. Μάγια, θυμίσέ μου. Ουσιαστικά είναι επιπλέον κόστος στα 250 ευρώ. Σε σχέση με τα διδάκτυρα που βλέπετε στην ιστοσελίδα μας. Σωστά. Θέλεις να μας πεις λίγο, Μάγια, για τον τρόπο διδασκαλίας, για τη μέθοδο? Ναι, νομίζω πριν πάμε σε αυτό, να μιλήσουμε για τα απαιτούμενα συμμετοχής, ουσιαστικά το πώς ακριβώς θα νιώσετε κι εσείς έτοιμοι ότι είστε να συμμετάσχετε σε ένα τέτοιο πρόγραμμα. Τα προαπαιτούμενα, λοιπόν, είναι πολύ καλή γνώση της ελληνικής, προφανώς, γιατί αυτή είναι η γλώσσα στην οποία θα γίνεται η διδασκαλία. Πολύ καλή γνώση της αγγλικής για όσους επιλέξουν αυτόν τον συνδυασμό, για να μπορέσετε ουσιαστικά να ανταπεξέλθετε και στις ασκήσεις και σε όλη την πρακτική εξάσκηση που θα ακολουθήσει. Και φυσικά είναι μια καλή γνώση χειρισμού ηλεκτρονικών υπολογιστών. Ακριβώς γιατί όλο ουσιαστικά το μάθημα είναι βασισμένο πάνω στην ηλεκτρονική επικοινωνία και διδασκαλία, τροποντινά, οπότε θα πρέπει να είστε αρκετά εξοικειωμένοι, γιατί στη συνέχεια θα δούμε και την πλατφόρμα σύγχρονης τηλεκπαίδευσης την οποία χρησιμοποιούμε. Όλο δηλαδή γίνεται με σκοπό να σας διευκολύνει στο πώς θα επικοινωνείτε με καθηγητές, θα τα δούμε αναλυτικά. Οπότε είναι βασικό το να νιώθετε άνετα στο χειρισμό των υπολογιστών. Το πώς θα συνδεθείτε σε ένα meeting, το πώς θα συνδεθείτε σε μια πλατφόρμα, πώς θα κατεβάσετε τα αρχεία τα οποία θα χρειαστείτε για τη διάρκεια του μαθήματος ή μετέπειτα για την πρακτική σας εξάσκηση, πώς θα ανεβάσουμε αρχεία, θα τα δούμε και αναλυτικά. Σας λέω απλά τώρα τη γενική εικόνα. Λοιπόν... Πολύ ωραία, ναι. Θέλεις να μας μιλήσεις και για τη δυνατότητα παρακολούθησης, τους τρόπους που υπάρχει δυνατότητα παρακολούθησης? Ναι, σωστά. Υπό φυσιολογικές συνθήκες πάντα, έτσι, τώρα είμαστε σε μια COVID εποχή. Μέχρι πρότινος και πριν ξεκινήσει η πανδημία της COVID, υπήρχε η δυνατότητα για φυσική παρουσία. Να έρχεστε δηλαδή στις εγκαταστάσεις μας, στο εκπαιδευτήριό μας και να παρακολουθείτε διαζώσεις τα μαθήματα. Ωστόσο, λόγω των συνθηκών, καταλαβαίνουμε ότι αυτό πλέον δεν είναι εφικτό, δυστυχώς. Οπότε, αυτή τη στιγμή η διδασκαλία είναι εφικτή με σύνδεση εξ αποστάσεως. Θα συνδέεστε δηλαδή ηλεκτρονικά, θα παρακολουθείτε τα μαθήματα, τα οποία γίνονται live, θα έχετε δηλαδή επικοινωνία με τους καθηγητές τη στιγμή της παράδοσης.
Θα μπορείτε να διακόψω. Λιγάκι. Και τα μαθήματα γίνονται με live webinar, όπου έχετε δυνατότητα, όπως βλέπετε και εμάς τώρα, βλέπετε κανονικά τον εκπαιδευτή κάθε φορά. Μπορείτε ακόμα και να γράψετε τις ερωτήσεις, τις απορίες και τα σχόλιά σας. Μπορείτε να έχετε δυνατότητα μικροφώνου και να μιλήσετε κι εσείς κανονικά, για να μπορούμε να επικοινωνούμε ακόμα πιο άμεσα. Οπότε είναι σαν να είμαστε ούτως ή άλλως δηλαδή από κοντά, οπότε δεν χάνετε δηλαδή τίποτα. Είμαστε live, μας βλέπετε, μπορούμε να σας βλέπουμε, μπορούμε να σας ακούμε και έτσι να γίνεται το μάθημα ακόμα πιο διαδραστικά και να αισθάνεστε σαν να είστε μέσα στην τάξη, ακόμα και αν αυτή τη στιγμή είμαστε όλοι σε μια άλλη κατάσταση. Αυτό. Και ακόμα πιο άνετα, γιατί θα είστε και στο χώρο σας, οπότε θα είναι όλα πιο εύκολα θεωρητικά. Θεωρητικά, ακριβώς. Ωραία. Νομίζω ότι έχει έρθει η ώρα να μιλήσουμε για το Moodle. Να μιλήσουμε σοβαρά για το Moodle. Δεν είπαμε όμως, μιλήσαμε για το σημαντικότερο κομμάτι του προγράμματος, για τους διδάσκοντες. Ποιοι διδάσκουν, ποιοι είναι αυτοί που θα γνωρίσουν γενικά όλοι οι σπουδαστές μας. Σωστά. Ας ξεκινήσουμε από εκεί. Πέρα από εμάς, λοιπόν, από την Μάγια και εμένα, θα διδάσκονται στο πρόγραμμα είναι επαγγελματίες πιστοποιημένοι μεταφραστές από όφοιτη του Τμήματος Ξένων Γλωσσών Μετάφρασης και Διερμηνίας του Ιωνίου Πανεπιστημίου, αλλά και άλλων πανεπιστημίων. Όλοι έχουν εμπειρία στην μετάφραση και φυσικά έχουν εργαστεί και στο κομμάτι της διαχείρισης μεταφραστικών έργων. Οπότε είναι όλα αυτά τα οποία θα διδαχτείτε, όπως σας είπα και νωρίτερα, απόσταγμα εμπειρίας κατά πάρα πολύ. Έχουμε δει τι ανάγκες υπάρχουν στους μεταφραστές, τι χρειάζονται, που υπάρχουν κενά στις γνώσεις ενδεχομένως, τις τεχνικές γνώσεις ή οτιδήποτε άλλο που πρέπει να καλυφθούν και με αυτό το σκοπό έχει δημιουργηθεί αυτό το πρόγραμμα ώστε να μπορέσει να εκπαιδεύσει επαγγελματίες μεταφραστές. Μάγια, λόγω σε σένα να δούμε το Moodle, αλλά πριν το Moodle, να δω εάν θέλουμε να πούμε κάτι άλλο για τη μέθοδο εκπαίδευσης, αν και νομίζω ότι τα έχουμε καλύψει όλα ήδη. Το σημαντικό Το βασικό ήταν αυτό που ανέφερες τώρα, ότι είναι πολύ βασικό να θυμόμαστε ότι οι καθηγητές είναι επαγγελματίες εν ενεργεία. Είναι άτομα δηλαδή τα οποία δουλεύουν ενεργά στον κλάδο τους, έχουν διακριθεί στον κλάδο τους, έχουν εμπειρία, έχουν πραγματικά παραδείγματα να μοιραστούν. Είναι νομίζω το πιο βασικό απ' όλα. Ακριβώς. Αυτό που αξίζει να γνωρίζετε και για το μέλλον, που θα βγούμε από την περίοδο COVID και θα είναι εφικτή και η φυσική παρουσία πάλι. Είτε είστε με φυσική παρουσία, είτε εξ αποστάσεως στο πρόγραμμα, πάντα όλοι έχετε αυτή την κοινή πηγή άντλησης πληροφοριών, ασκήσεων και ό,τι άλλο χρειάζεται γενικότερα κατά τη διάρκεια του προγράμματος, που είναι το Moodle. Είναι η πλατφόρμα ασύγχρονης εκπαίδευσης της σχολής μας, στην οποία έχετε πρόσβαση όλο το 24ωρο, όλες τις μέρες της εβδομάδας, καθ' όλη τη διάρκεια που παρακολουθείτε το πρόγραμμα. Και εκεί πέρα μπορείτε να βρίσκετε, δηλαδή είναι ο συνδυασμός ουσιαστικά της ασύγχρονης εκπαίδευσης, που έχετε πρόσβαση όλο το 24ωρο, και είναι φυσικά και οι live διδασκαλίες, τα live webinars με τον τρόπο που σας περιέγραψα. Μας βλέπετε, σας βλέπουμε, μας ακούτε, σας ακούμε, σαν να είμαστε μαζί, για να μπορέσουμε να κάνουμε τη διδασκαλία όσο πιο διαδραστικά γίνεται. Βρίσκεται στο Moodle αυτά που θα σας πει τώρα η Μάγια. Πες μας άμα θες για το Moodle, για να ξέρουμε πώς θα σας διευκολύνει. Θα μπαίνω εγώ να παρουσιάσω αυτή την υπέροχη πλατφόρμα. Νομίζω θα είναι πιο εύκολο εάν συνδεθώ. Σταματάω να παρουσιάζω εγώ, μπορείς να κάνεις εσύ τώρα. Ωραία. Νομίζω ότι φαίνεται. Αυτή λοιπόν είναι η πλατφόρμα Moodle. Με την εγγραφή σας ουσιαστικά στο πρόγραμμα θα λάβετε και ένα σετ κωδικών, που θα είναι η δική σας προσωπική κωδική για την είσοδό σας στην πλατφόρμα, για να μπορείτε να έχετε πρόσβαση σε όλο το υλικό στο οποίο ουσιαστικά έχετε εγγραφεί. Οπότε το βασικό που θέλω να θυμόμαστε είναι ότι η πλατφόρμα Moodle είναι το βασικό εργαλείο επικοινωνίας ανάμεσα σε διδάσκοντες και σπουδαστές. Πάμε να δούμε λίγο το βασικό layout της πλατφόρμας για να καταλάβετε πώς περίπου θα λειτουργεί. Ουσιαστικά, λοιπόν, με το που συνδέεστε στην πλατφόρμα, βλέπετε τη γενική καρτέλα, όπου βλέπουμε τις γενικές ενότητες. Ας πούμε στην εφαρμοσμένη, που είναι και το αντικείμενο που μας ενδιαφέρει.
Μπαίνοντας λοιπόν στην εφαρμοσμένη, θα έχετε τον κωδικό κάθε μαθήματος, οπότε αναλόγως στα μαθήματα στα οποία έχετε εγγραφεί και τα οποία παρακολουθείτε εκείνη την περίοδο, θα εμφανίζονται οι αντίστοιχοι κωδικοί στη δική σας σελίδα. Εάν επιλέξουμε, παραδείγματος χάρη, να ανοίξουμε μία ενότητα, θα δούμε ουσιαστικά ότι το layout έχει ως εξής. Αρχικά θα έχετε κάποιο βοηθητικό υλικό γενικής φύσης για δική σας βοήθεια και αναφορά. Αυτό το οποίο εγώ θέλω να θυμόμαστε και να χρησιμοποιούμε όταν θα έρθει η ώρα είναι το forum, το οποίο, επαναλαμβάνω, είναι το βασικό μέσο επικοινωνίας. Δηλαδή, μέσω του forum θα μπορείτε να γράφετε τα ερωτήματά σας οποιαδήποτε ώρα και στιγμή, να τα βλέπουμε εμείς, οι υπόλοιποι διδάσκοντες, να σας απαντούμε. Θα αναρτώνται ανακοινώσεις σε περίπτωση που έχει προκύψει κάποια αλλαγή, σε περίπτωση που έχει προσθεθεί κάποια εργασία. Ό,τι δηλαδή καινούργιο προκύψει στο κομμάτι της εκπαίδευσης. Το forum είναι ο τόπος στο οποίο θα βρούμε τις τελευταίες ενημερώσεις. Υπάρχει λοιπόν δυνατότητα, ακόμα και πέραν των live, που ούτως ή άλλως θα είμαστε όλοι συνδεδεμένοι και θα μπορούμε να μιλάμε και να επικοινωνούμε. Έχουμε και το forum, όπου εσείς οποιαδήποτε ώρα και στιγμή συνδεθείτε και δείτε το υλικό ή έχετε κάποια απορία κατά τη διάρκεια μιας πρακτικής άσκησης που κάνετε, μπορείτε ουσιαστικά να επικοινωνήσετε μαζί μας. Υπάρχει δηλαδή αυτή η δυνατότητα ουσιαστικά για επικοινωνία σε όλο το χρόνο της εκπαίδευσης πέραν των live. Οπότε λοιπόν, ερχόμενοι στο forum, μπορείτε είτε να προσθέσετε εσείς το ερώτημά σας, είτε να δείτε μία ανακοίνωση η οποία θα έχει γίνει. Πέραν αυτού, αναλόγως το μάθημα της ενότητας στο οποίο βρισκόμαστε, θα βρίσκεται το αντίστοιχο reference υλικό το οποίο θα χρησιμοποιήσετε κατά τη διάρκεια του μαθήματος, υλικό το οποίο θα δοθεί για πρακτική εξάσκηση, υλικό το οποίο δίνεται σαν έξτρα αναφορά, γιατί πέραν αυτών των οποίων θα πούμε στο μάθημα, σε πάρα πολλές περιπτώσεις θα δίνετε και έξτρα υλικό, σε περίπτωση που κι εσείς θέλετε να ψάξετε κάτι παραπάνω, να δουλέψετε περισσότερο σε κάποιο εργαλείο, παραδείγματος χάρη, να δείτε και άλλες πτυχές. Θα υπάρχει δηλαδή πολύ περισσότερο υλικό στη διάθεσή σας να το αξιοποιήσετε. Αυτό. Να επανέλθω στην αρχική σελίδα. Ωραία. Οπότε λοιπόν υπενθυμίζω ότι ουσιαστικά θα έχετε τους δικούς σας κωδικούς, θα συνδέεστε στο Moodle, θα έχετε πρόσβαση στα μαθήματα τα οποία παρακολουθείτε. Μέσα στα μαθήματα αυτά θα έχετε όλο το υλικό διαθέσιμο, το εργαλείο παραδείγματος χάρη στο μάθημα, την παρουσίαση του μαθήματος, όλο το reference υλικό για δική σας αναφορά και αξιοποίηση, πρακτική άσκηση, στην οποία θα πρέπει να εργαστείτε για τα επόμενα μαθήματα, θα λαμβάνετε feedback και πάντα το forum χρησιμοποιείτε για την επικοινωνία διδασκόντων και σπουδαστών. Δηλαδή, το forum είναι το δικό σας εργαλείο για να επικοινωνείτε και μαζί μας πέραν των μαθημάτων και των live που θα γίνονται και των debriefing. Διόρθωσε με Αγγελική αν λέω κάτι λάθος, νομίζω δεν λέω. Όχι, δεν νομίζω ότι λες κάτι λάθος. Μπορώ να πάρω ξανά την παρουσίαση εγώ, γιατί βλέπω υπάρχει και μία ερώτηση στο Facebook, μιας και την είδαμε, να το επιλύσουμε τώρα. Λοιπόν, οπότε... ωραία. Τέλεια. Λοιπόν, πριν πάμε εδώ... Μπορείτε να χρησιμοποιείτε και το live chat του YouTube για να θέτετε ερωτήματα. Πολύ ωραία. Λοιπόν, βλέπω εδώ στο Facebook ότι υπάρχει μια ερώτηση. Θα ήθελα να κάνω μια ερώτηση στην απόφαση του τμήματος του Ξουγούνου και θα ήθελα να κάνω σε εσάς την πρακτική μου ποια είναι τα βήματα που πρέπει να ακολουθήσω. Στην περίπτωση που έχετε ολοκληρώσει πλέον τις σπουδές σας, ένα βήμα με το οποίο μπορείτε σίγουρα να κάνετε την πρακτική σας άσκηση είναι να εγγραφείτε κανονικά στο πρόγραμμα για το Diploma in Applied Translation στη σχολή μας, να παρακολουθήσετε τους 5 μήνες εκπαίδευσης, στους οποίους κατά τη διάρκεια αυτών των μηνών θα εκπαιδευτείτε. Προχωράω λίγο προς τα μάγια, με συγχωρείτε, για να μπορέσω με αφορμή αυτό. Μου δώσατε πάσα να μιλήσουμε και για το αντικείμενο του προγράμματος λίγο και θα επανέλθουμε στα περαιτέρω. Οπότε λοιπόν, θα έχετε τη δυνατότητα έτσι να μπορέσετε να δείτε και στην πράξη εργαλεία τα οποία χρειάζεται να γνωρίζει ο σύγχρονος επαγγελματίας μεταφραστής. Γενικά, να σας μιλήσω λίγο για το αντικείμενο του προγράμματος και θα επανέλθω στην ερώτηση. Καλό είναι να ξέρετε όλοι ότι το πρόγραμμα απαρτίζεται από τις 7 θεματικές ενότητες που βλέπετε εδώ στην διαφάνειά μου αυτή τη στιγμή. Μάγια, φαίνεται κανονικά, φαντάζομαι. Ναι, πολύ καθαρά. Τέλεια. Λοιπόν, οπότε είναι ο κορμός του προγράμματος 4.000, όπως εμείς το λέμε για δική μας εσωτερική επικοινωνία, είναι το Diploma in Applied Translation.
όπου απαρτίζεται από κάποια έτσι πιο γενικού περιεχομένου μαθήματα, εισαγωγή στην νομική, στην ιατρική, στην οικονομική μετάφραση, πώς να προβάλλετε τη δραστηριότητά σας ως μεταφραστές μέσω των social media, ακόμα δηλαδή και τέτοιου είδους αντικείμενα καλύπτει το πρόγραμμα, γιατί το θέμα δεν είναι μόνο πώς να γίνετε επαγγελματίες μεταφραστές, αλλά πώς να μπορείτε να προβάλλετε και όλο αυτό το επαγγελματικό προφίλ, ώστε να είναι επιθυμητό από LSPs, δηλαδή Language Service Providers, οι οποίοι θα θελήσουν να συνεργαστούν μαζί σας και να σας αναθέτουν συχνά εργασίες μετάφρασης. Επίσης, το πρόγραμμα εστιάζει πάρα πολύ στο να εκπαιδευτείτε και να μάθετε όλα τα σύγχρονα εργαλεία μεταφραστικής μνήμης που υπάρχουν διαθέσιμα είτε online και free, είτε επιπληρωμή που τα προμηθεύεστε από τον εκάστοτε πάροχο του software. Οπότε δηλαδή μετά προχωράμε στην ενότητα Translator Starter Toolkit, όπου εκεί βλέπετε, έρχεστε σε μια πρώτη επαφή, ακόμα και αν δεν γνωρίζετε καθόλου cloud υπηρεσίες, με την διευκόλυνση που παρέχουν αυτές οι υπηρεσίες, να έχετε τα αρχεία σας στο cloud, να μπορείτε να εργάζεστε από όπου και αν βρίσκεστε, να μην δεσμεύεστε δηλαδή συγκεκριμένα ότι έχετε τα αρχεία σας τοπικά σε έναν υπολογιστή. Θα παίρνετε και εργάζεστε και από αλλού, αν χρειάζεται. Να δείτε online δωρεάν εργαλεία μεταφραστικής μνήμης, όπως το Makeup, όπως το Memsource, το WordFast Anywhere, εργαλεία τέτοια τα οποία θα σας βοηθήσουν να αυξήσετε την παραγωγικότητά σας ως μεταφραστές και να κρατάτε συνέπεια και συνοχή στην ορολογία σας. Έχουμε 2 εβδομάδες που είναι αφιερωμένες στην ορολογία και μετάφραση κειμένων της Ευρωπαϊκής Ένωσης, συγκεκριμένα δηλαδή τι ισχύει για την μετάφραση και την ορολογία αυτών των κειμένων, που πολλοί από εσάς μπορεί να ενδιαφέρεστε να εξειδικευτείτε στη μετάφραση αυτού του είδους κειμένων. Ένας μήνας που είναι αφιερωμένος στο SDL Travel Studio. Φαντάζομαι ότι μας λύνει τα χέρια πάρα πολύ στην καθημερινή μας εργασία, είτε εργάζεστε ως freelancer μεταφραστές, είτε εργάζεστε ως project manager για διαχείριση μεταφραστικού έργου. Πραγματικά έχει τα πάντα το πρόγραμμα και επειδή είναι από τα πιο πλήρη προγράμματα, είναι βέβαια δεν είναι δωρεάν online, είναι επιπληρωμή το software αυτό για να το προμηθευτείτε στο μέλλον, αλλά είναι τόσο πλήρες που πραγματικά καλύπτει κάθε μεταφραστική ανάγκη. Οπότε διδάσκεστε και αυτό το πρόγραμμα για να αυξήσετε κι άλλο δηλαδή τα εργαλεία που έχετε δηλαδή στη διάθεσή σας. 3 εβδομάδες αφιερωμένες στην ενότητα Editing and Proofreading Expert. Θα μας πει η Μάγια τώρα τι επιπλέον δυνατότητα δίνει αυτό το πρόγραμμα. Εδώ, ναι, θα περιευτολογήσουμε λίγο, γιατί είμαστε γενικότερα περήφανοι για όλο το πρόγραμμα, αλλά και για το επιπλέον bonus που θα σας πω όσον αφορά το κομμάτι του Editing and Proofreading Expert. Να δούμε για αρχή ουσιαστικά τα αντικείμενα που λίγο πολύ θα δούμε σε αυτήν την ενότητα. Θα μάθουμε ουσιαστικά τεχνικές επιμέλειες πάνω στα βασικά αρχεία του Office, σε Word, σε Excel, και ούτω καθεξής. Θα μάθουμε επίσης πώς μπορούμε να πραγματοποιήσουμε επιμέλεια μέσα σε CAD Tools, μέσα σε Studio, μέσα σε WordFast. Θα δούμε αρχεία εφαρμογές διαχείρισης ποιοτικού ελέγχου, όπως το Expense, όπως το Verifica και άλλα πολλά. Θα δούμε ουσιαστικά πάρα πολλά εργαλεία, τα οποία μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε για να μας βοηθήσουν και να επιμεληθούμε ένα κείμενο με σωστό τρόπο και με συνεπή τρόπο, αλλά και να διασφαλίσουμε τον ποιοτικό έλεγχο ενός κειμένου. Να διασφαλίσουμε δηλαδή ότι ένα κείμενο, όσο μεγάλο και να είναι, θα έχει τη σωστή συνοχή, θα έχει αλλαγές οι οποίες θα έχουν περαστεί με σωστό τρόπο σε όλο το κείμενο και ούτω καθεξής. Και τώρα θα έρθει το κομμάτι που θα περιευτολογήσω, γιατί πραγματικά είμαστε πάρα πολύ περήφανοι γι' αυτό. Όσον αφορά τη συγκεκριμένη ενότητα, στο τέλος της ενότητας αυτής, όπως και στο τέλος κάθε ενότητας, θα υπάρχει μία μικρή εξέταση, να το πούμε έτσι. Πέραν λοιπόν της εξέτασης όσον αφορά την ενότητα αυτή, σε συνεργασία με την TIFL έχει ουσιαστικά θεσπιστεί και η επικύρωση, να το πω. Πιστοποίηση, σωστά η λέξη αυτή που έψαχνα. Η πιστοποίηση Editing and Proofreading Expert. Πέραν λοιπόν της παρακολούθησης της δικής μας ενότητας, όσοι από εσάς το επιθυμείτε μετά την ολοκλήρωσή της, μπορείτε να δώσετε εξετάσεις και θα σας πω ουσιαστικά τι περιλαμβάνουν αυτές και να πάρετε την πιστοποίηση της TIFL ότι είστε ουσιαστικά, ότι έχετε το Editing and Proofreading Expertise. Ότι είστε εσείς ήδη Editing and Proofreading Experts, δηλαδή, στην προκειμένη περίπτωση. Ακριβώς πέρα δηλαδή από το δικό μας διπλώμα in Applied Translation, το οποίο θα σας
εξηγήσει αμέσως παρακάτω και πάλι η Μάγια, έχετε τη δυνατότητα, επειδή αυτή η θεματική ενότητα περιλαμβάνεται ούτως ή άλλως στα προγράμματα που διδάσκεστε στο πλαίσιο του Diploma in Applied Translation, μπορείτε μετά με μία επιπλέον εξέταση να πιστοποιηθείτε και να έχετε και ένα επιπλέον χαρτί, μία επιπλέον δυνατότητα στα χέρια σας για να αξιοποιήσετε. Φυσικά, το οποίο το προσθέτετε στο βιογραφικό σας, είναι ένα χαρτί το οποίο θα έχει πολύ μεγάλη αναγνώριση. Με την πληροφορία του πελάς, οπότε νομίζω ότι αυτό τα λέει όλα. Πολύ σωστά. Και μετά ολοκληρώνουμε την εκπαίδευση ουσιαστικά στην εφαρμοσμένη μετάφραση, να το πω έτσι, με τον διαγλωσσικό υποτιτλισμό, όπου πλέον, ακόμα και αν δεν έχετε καθόλου επαφή με τον υποτιτλισμό, θα μάθετε εκεί όλα όσα χρειάζεται να ξέρετε, γιατί φυσικά, κατά τα ψέματα, ο μεταφραστής δεν έχει μόνο αμιγώς τη μετάφραση πάνω στην οποία μπορεί να εργαστεί, αλλά μπορεί να κάνει και άλλες εργασίες, οι οποίες είναι πολύ κοντά σε αυτό, γιατί ο υποτιτλισμός δεν σημαίνει ότι θα είναι μόνο μονόγλωσσος υποτιτλισμός, ακούμε ελληνικά, υποτιτλίζουμε στα ελληνικά. Περιλαμβάνει και μετάφραση ενίοτε. Θα ακούτε αγγλικά, πρέπει να βάλετε υπότιτλους στα ελληνικά, όπως πολύ συχνά βλέπουμε άλλωστε, ακόμα και στην τηλεόραση, στο Netflix, οτιδήποτε, ότι συμβαίνει. Οπότε διδάσκεστε και αυτό, ώστε να μπορείτε γενικά να αυξήσετε και περισσότερο τις δραστηριότητες, τις εργασίες δηλαδή που θα μπορείτε να κάνετε ως μεταφραστές. Και για να επανέλθω, αφού εξηγήσαμε τι περιλαμβάνει το πρόγραμμα, όταν ολοκληρώνεται όλη αυτή η διδασκαλία, να το πω έτσι, που γίνεται παράλληλα και με πρακτική εφαρμογή, όπως λέγαμε, μέσω της πλατφόρμας Moodle, που διαρκεί 5 μήνες αυτή η εκπαίδευση. Μετά, για τη φίλη μας που ρώτησε για την πρακτική άσκηση, που είναι και απόφοιτος του Ιωνίου Πανεπιστημίου, έχετε στο πλαίσιο του προγράμματος τη δυνατότητα να κάνετε έως 3 μήνες πρακτική άσκηση στη σχολή μας, κανονικά, και να μπορέσετε δηλαδή να δείτε και στην πράξη όλα αυτά τα οποία διδαχθήκατε. Θα τα έχετε ήδη δει βέβαια, αλλά μπορείτε να δείτε και στην πράξη όλα αυτά που διδαχθήκατε. Σε κάθε περίπτωση βέβαια, επειδή είμαστε και LSP, Language Service Provider, η L-Translations, πέρα από πιστοποιημένο κέντρο διαβίου μάθησης από το ΝΕΟΠΕΡ, είμαστε και Language Service Provider, που έχουμε ISO ποιότητα για τις υπηρεσίες μετάφρασης που παρέχουμε. Μπορείτε πάντα να απευθυνθείτε και σε εμάς, εάν χρειαστεί, με κάποιο βιογραφικό, όποιος γενικά ενδιαφέρεται, να κάνουμε κάποιο τεστ και να μπορέσουμε από εκεί και πέρα να δούμε περαιτέρω και τι άλλα βήματα θα μπορούσαν να γίνουν για πρακτική άσκηση, για συνεργασία ή οτιδήποτε. Πάντα βέβαια το πρόγραμμα, η παρακολούθηση του προγράμματος εξυπηρετεί και βοηθάει πάρα πολύ, γιατί καλύπτει όλα τα τεχνικά, όλες τις τεχνικές δεξιότητες που χρειάζεται να έχει κάποιος, για να μπορέσει να εργαστεί πλέον έχοντας όλη την τεχνική υποδομή που χρειάζεται και άλλα ως μεταφραστής. Μάγια, αν ξεχνάω κάτι, μπορείς να με... Όχι, εδώ θα έρθω εγώ να συμπληρώσω πάλι, θα έρθω στα πρακτικά εγώ του πράγματος όσον αφορά το διπλώμα, δηλαδή σαν χαρτί, σαν έγγραφο. Ουσιαστικά, τα άτομα που θα ολοκληρώσετε την παρακολούθηση του προγράμματος θα λάβετε το Diploma in Applied Translation, πολύ όμορφα, το βλέπουμε εδώ και στην οθόνη μας. Μετά την ολοκλήρωση λοιπόν του εκπαιδευτικού προγράμματος και την πιστοποίηση με το Diploma in Applied Translation, ακολουθεί, όπως πολύ σωστά ανέφερε και η Αγγελική, η προαιρετική πρακτική εξάσκηση. Για όσους από εσάς επιλέξουν λοιπόν να προχωρήσουν κατά αυτόν τον τρόπο, θα έχετε μια ουσιαστικά τρίμηνη πρακτική εξάσκηση, στο τέλος της οποίας, και εφόσον έχει συμπληρωθεί ένα word count περί τις 20.000 λέξεις νομίζω, δουλειές, δηλαδή θα έχετε την ευκαιρία να είναι όντως μια σωστή πρακτική άσκηση, θα δείτε πραγματικά δουλειές, θα έχετε πραγματικά deadline, θα έχετε την ευκαιρία να χρησιμοποιήσετε όλα τα εργαλεία και όλες τις πρακτικές που είδατε ουσιαστικά μέσα στο εκπαιδευτικό κομμάτι του προγράμματος, στις ενότητες διδασκαλίας. Και με την ολοκλήρωση ουσιαστικά της πρακτικής άσκησης και εφόσον έχει συμπληρωθεί το word count, θα λάβετε και επιπλέον βεβαίωση ουσιαστικά εκτέλεσης πρακτικής άσκησης. Είναι ουσιαστικά η πρακτική άσκηση είναι ουσιαστικά μια προσομοίωση που θα σας βοηθήσει γενικότερα
να δείτε κι εσείς, να δοκιμάσετε λιγάκι πιο έτσι, καλά τις δυνάμεις σας, λίγο να πιεστείτε σε σχέση με τις προθεσμίες. Βοηθάει πάρα πολύ, γιατί είναι ένα βήμα για να μπορέσετε να καταλάβετε λιγάκι, να δείτε πώς πραγματικά θα ήταν να εργάζεστε σε πραγματικές συνθήκες εργασίας ως μεταφραστής, αλλά στην ασφάλεια βέβαια της πρακτικής άσκησης. Ούτως ή άλλως θα έχετε επικοινωνία με εμάς τους project manager, οπότε δεν είναι ότι θα είστε μόνοι σας, θα είμαστε μαζί σε αυτό. Λοιπόν, θα ήθελα τώρα λίγο να επανέλθω στην ιστοσελίδα μας. Πριν από την ιστοσελίδα να υπενθυμίσω αυτά που πολλές φορές σας είπα στην αρχή. Η διδασκαλία, το πρόγραμμα, καταρχάς, να ξεκινήσουμε από αυτό, ξεκινάει 1η Μαρτίου, Δευτέρα. Δευτέρες και Τετάρτες γίνονται οι διδασκαλίες, 6 με 9:30. Τις Παρασκευές, 6 με 7:30 έχουμε το debriefing session. Σας είπα ότι ουσιαστικά γι' αυτό είναι και σημαντικό, ανεξάρτητα το αν θα κάνετε την πρακτική άσκηση, την τρίμηνη στο τέλος, καθ' όλη τη διάρκεια του προγράμματος, επειδή εμείς οι εκπαιδευτές θα σας αναφέρουμε assignments που θα έχουν συγκεκριμένο deadline, είναι καλό να κάνετε αυτή την εξάσκηση. Είναι δηλαδή πολύ σημαντικό για να μπορούμε να συζητάμε επί των εργασιών και των ασκήσεων στο debriefing session, για να έχει πραγματικά αξία για εσάς, από το να μας ακούτε απλά να κάνουμε μία ανακεφαλαίωση των όσων είπαμε την Δευτέρα και την Τετάρτη. Ούτως ή άλλως, στη διάθεσή σας θα έχετε και όλο το υλικό στο Moodle, θα έχετε και στο YouTube channel μας στη διάθεσή σας τα recordings από τα μαθήματα. Θα μπορείτε δηλαδή να τρέξετε και να τα δείτε. Το θέμα είναι να δούμε τα προβλήματα και τις απορίες και τις δυσκολίες που υπάρχουν και να μπορούμε να τα επιλύουμε. Και ό,τι προκύπτει μεσοβδόματα ή ό,τι προκύψει και μετά το debriefing session, όσο είστε στη διάρκεια μέσα στο πλαίσιο του προγράμματος. Γι' αυτό έχουμε και το forum στο Moodle για να μπορείτε να επικοινωνείτε απευθείας, να το βλέπει ο σωστός καθηγητής, ο εκάστοτε καθηγητής και να μπορεί να επανέλθει το συντομότερο για να σας βοηθήσει. Και φυσικά θα μπορούν να βλέπουν και οι άλλοι σπουδαστές το τυχόν πρόβλημα ή την απορία που είχατε, για να μπορεί να βοηθηθεί και εκείνος αν είχε το ίδιο πρόβλημα. Οπότε όλα στο forum, στο Moodle, για να μπορούμε να επικοινωνούμε καλύτερα. Την εγγραφή σας μπορείτε να την κάνετε μέσω του link στην ιστοσελίδα μας. Θέλω λιγάκι να πάω συγκεκριμένα στην ιστοσελίδα μας. Είμαστε εδώ. Ωραία. Λοιπόν, Μάρια, βλέπουμε την ιστοσελίδα, έτσι? Πολύ σωστά, ναι. Τέλεια. Λοιπόν, οπότε εδώ βρίσκεται όλα αυτά που συζητήσαμε και ακόμα πιο λεπτομερώς. Εδώ έχουμε το πρόγραμμα αναρτημένο στο issue. Μάγια, βλέπουμε το issue τώρα. Το πρόγραμμα το προβάλλω. Το πρόγραμμα, πολύ σωστά, ναι. Ωραία, τέλεια, φαίνεται. Οπότε εδώ έχετε στη διάθεσή σας αναλυτικά πώς λειτουργεί το πρόγραμμα, τυχόν αλλαγές στο προγραμματισμό, στην ημερομηνία δηλαδή των αντικειμένων που περιλαμβάνει το Diploma in Applied Translation. Εάν δεν θα έχετε ακόμα εγγραφεί στο πρόγραμμα, ανακοινώνονται γενικότερα και στη σελίδα μας, όταν το ελέγχετε δηλαδή, τυχόν αλλαγές που μπορεί να υπάρξουν, θα ενημερωθούν, θα αναλυθούν εδώ. Στην πορεία γενικότερα όλα τα βρίσκεται και στο Facebook μας. Εάν είστε γραμμένοι στο πρόγραμμα και μέσω του φόρουμ γίνονται όλες οι ανακοινώσεις που χρειάζονται. Οπότε γενικά έχετε στη διάθεσή σας όλα τα πιθανά κανάλια επικοινωνίας. Αυτό είναι ένα κομμάτι και εδώ έχετε στη διάθεσή σας και τον αναλυτικό οδηγό, το αναλυτικό πρόγραμμα σπουδών. Πάλι στο issue μπορείτε να το μεγεθύνετε και να το διαβάσετε, να δείτε αναλυτικά τι σας καλύπτει το πρόγραμμα. Όλα τα σχετικά με τα δίδακτρα, με τους τρόπους πληρωμής, νομίζω Μάλια κιόλας. Πολύ σωστά. Ωραία. Και φυσικά εδώ πέρα μπορείτε να πάτε κανονικότατα στο κόστος και εκτός. Όχι, εδώ πέρα με συγχωρείτε. Στον τρόπο καταβολής διδάκτρων και εδώ πέρα πατώντας στο εδώ, που έχει έναν υπερσύνδεσμο, είναι ουσιαστικά αυτό που σας έδειχνα προηγουμένως. Μπορείτε να μπείτε και να εγγραφείτε με τον τρόπο που θα δείτε και στο φυλάδιο και εδώ πέρα φυσικά. Και πέραν της ιστοσελίδας, εγώ να αναφέρω ότι έχουμε και το δικό μας προσωπικό χώρο, έχουμε σελίδα στο YouTube, στην οποία μπορείτε να κάνετε subscribe και να βλέπετε ενδιαφέροντα βίντεο, ουσιαστικά ενημερώσεις για επερχόμενα προγράμματα ή για έτσι ενδιαφέροντα πραγματάκια που θα κάνουμε μέσα στο έτος. Οπότε υπάρχει διαθέσιμη και η σελίδα μας στο YouTube, όπου εκεί θα βλέπετε όλα έτσι τα πολύ όμορφα πράγματα που έχουμε σχεδιάσει. Ακριβώς, οπότε μπορείτε να μας βρίσκετε στο YouTube channel, μπορείτε φυσικά να κάνετε like στη σελίδα μας στο Facebook, αν δεν μας παρακολουθείτε το Facebook αυτή τη στιγμή, και να έχετε στη διάθεση σας και άλλα επερχόμενα live που θα γίνουν
αλλά και φυσικά να μπορείτε να βλέπετε και να ενημερώνεστε για καινούργια εκπαιδευτικά προγράμματα, για sessions που μπορεί να σας ενδιαφέρουν ή οτιδήποτε. Και φυσικά είμαστε διαθέσιμοι και στο LinkedIn, που μπορείτε, όσοι έχετε προφίλ στο LinkedIn, να μας βρείτε και να ενημερώνεστε και από εκεί για τις δραστηριότητές μας και για ό,τι άλλο φυσικά χρειάζεται. Στο σημείο αυτό να πω ότι γενικότερα στο πλαίσιο του προγράμματος μιλήσαμε για εμάς τους εκπαιδευτές. Κλείνοντας, νομίζω ότι πρέπει να μιλήσω για την ακαδημαϊκή υπεύθυνη του προγράμματος, την κυρία Ελένη Ζήση, με την οποία γενικότερα θα μπορείτε και με εκείνη για ό,τι χρειαστεί στην πορεία να υπάρξει, να έχετε επικοινωνία. Θα δείτε αναλυτικά και το prospectus με όλα τα σχετικά για το πρόγραμμα. Και φυσικά είμαστε στη διάθεσή σας για ό,τι χρειαστείτε. Έχετε όλα τα κανάλια επικοινωνίας στη διάθεσή σας. Ό,τι θέλετε μπορείτε να μας πείτε. Μάγια, έχεις κάτι που θα ήθελες να προσθέσεις? Νομίζω τα καλύψαμε όλα. Δεν ξέρω αν υπάρχουν ερωτήσεις. Δεν έχω δει στο Facebook, δεν βλέπω να υπάρχει άλλη ερώτηση. Και εγώ στο YouTube δεν βλέπω ερώτηση. Μάλλον τα είπαμε εξαιρετικά. Μάλλον τα καλύψαμε όλα. Ωραία. Τέλεια. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήσασταν στην παρέα μας αυτό το μεσημέρι. Και ό,τι χρειαστείτε, είμαστε στη διάθεσή σας. Μπορείτε να επικοινωνείτε με όποιον τρόπο σας εξυπηρετεί. Στην ιστοσελίδα μας, στο Translations Academy, βρίσκεται όλα τα στοιχεία επικοινωνίας με τη σχολή. Και θα χαρούμε να σας έχουμε κοντά μας από 1η Μαρτίου στο Diploma in Applied Translation. Τέλεια. Σας ευχαριστούμε πολύ. Καλό μεσημέρι από εμάς και καλή δύναμη στην COVID-19 εποχή. Περίοδο. Καλή συνέχεια σε όλους. Γεια σας. Σας ευχαριστώ. Γεια σας.